Όλοι οι θεοί τη θαύμασαν και ρίξαν την Αθηνά φύλακα της πόλης. Από εκείνη την ημέρα η ελιά έγινε σύμβολο της γονιμότητας, της δικαιοσύνης, της σοφίας και της αθανασίας. Αυτό το δέντρο είναι δικό μου. Πρώτα αυτό φύτρωσε σε αυτή την άγονη γη. Παρόλες τις καθηγίδες ρίζωσε και στάθηκε γερά. Έγινε η ελπίδα μου. Ακριβώς όπως και εσύ. Όλα αυτά που βλέπεις μια μέρα θα γίνουν δικά σου, Νάσια. Εσύ θα γίνεις η πριγκίπισσα του νησιού μας. Όπως μια ελιά θα σταθείς γερά, χωρίς φόβο, ενάντια σε κάθε δυσκολία.